Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox, αλλά υπάρχει ένα challenge. Θα σκρολάρουμε κάπως έτσι όπως δείχνω στην εικόνα αυτή τη στιγμή και θα πρέπει να πατάμε παράδειγμα αυτό. Θα κάνω έτσι και θα σταματάσω ένα παιχνίδι. Παράδειγμα τώρα σταμάτησα στο Hypershot, για παράδειγμα. Θα το κάνουμε αυτό και άμα φαίνεται καλό το παίζουμε. Και θα το βαθμολογούμε στα 10 μετά από λίγη ώρα. Ξεκινάμε. Ωραία. Είναι και ο Λούσι μαζί μας εδώ πέρα. Ωραία, ξεκινάω εγώ Λούσι πρώτος, ok. Το username του άμα θέλετε να το κάνετε friend είναι Lucy253 και το δικό μου είναι Riga2015. Ξεκινάμε, μια χαρά τώρα. Σκρολάρω. Μου έβγαλε YouTube Simulator G. Το παίζουμε? Ναι. Ωραία, YouTube Simulator G το πρώτο παιχνίδι. Πάμε λίγο. Νομίζω το έχω παίξει αυτό. Εσύ Λούσι το έχεις παίξει ποτέ? Λούσι το έχεις παίξει ποτέ? Δεν μου απαντάει. Δεν ξέρω. Οκ. Μπαίνουμε. Δεν το έχω παίξει αυτό. Τι κάνω ρε? Άμα ακούτε κάτι για τον ήχο δεν πειράζει, είναι από το πληκτρολόγιο μου γιατί έχω δυνατό. Ωραία. Γέμισε. Το βάζω από τώρα 5 στα 10 μπρο, δεν είναι καλό. Το παίξα παλιά αυτό, αλλά δεν είναι καλό μπρο. Ωραία. Κάτσε τώρα μπρο, με πήρε ο ύπνος ρε. Ρε, με πήρε ο ύπνος. Μπρο, περίμενε, με πήρε ο ύπνος μπρο, με πήρε ο ύπνος. Ρε. Μπρο, πάλι με YouTube παιδιά. Με πήρε ο ύπνος. Τι? Πάμε. Το Blockstreet τώρα θα κάνω το Lucy να το προσπαθήσω να πάει καλό level. Πάμε. Πάμε λίγο Blockstreet. Πόσα level είπες? Να σε πάμε τουλάχιστον στο επόμενο νησί μπρο. Αυτό. Ωραία. Και πριν ξεκινήσουμε το Blockstreet πρέπει να βαθμολογήσουμε το προηγούμενο. Να ξέρετε, εγώ 5,5 εσύ 3, γι' αυτό είμαι έτσι. Μόνοι μας είμαστε, όχι είμαστε με άλλους. Πες τι fruits έχουμε. Εγώ έχω Perm Portal, Perm Kitsune και Perm Buddha. Εσύ Λούσι τι έχετε? Εγώ έχω T-Rex. Στη ΣΥΑ 2 πιστεύω ότι είναι μια χαρά. Πού είσαι? Κάτσε να έρθω κι εγώ για ρόλο, δεν έχω λεφτά βασικά. Έχω να παίξω... Σε βρήκα, πίσω. Όλα σε! Τι ρε, ωραία. Να το. Πάρε τα νερά. Πόσο είναι αυτά λαϊκά? Τι άουρα έχω? 130.000 ρε. Έχω το Rainbow, μια χαρά.
Για να το δω, να Έτσι, το δω. έχεις κάτι για τρεις. Κάτσε να δω. Και άμα θέλετε παιδιά, μπορούμε να κάνουμε και raid στο τηλέφωνο. Το καλύτερό μου είναι αυτό, να το κρατώ για άλλη χώρα. Άμα κάνει. Ω, άλλος έχει ρόκετ. Ένα ρόκετ. Έλα ρε, δεν Έλα παιδιά, κάποιος καθόλου. Τώρα, για να δω. Του βάζω το Venom. Έχω Venom! Νουμπά! I have Venom. I have Venom. Έλα, εσύ τι έχεις, εγώ Venom. Είναι καλά το βάλω. Ρε νουμπά! Όλος έχει Dragon! Α, καλά. Λούση, πάμε. Κάνε το κίτσο. Σε ποιο νησί είσαι? Σε αυτό. Σε ποιο quest? Πάμε. Θα παίξουμε 4 λεπτά ακόμα. Θα κρατάω timer. 4 λεπτά. Εδώ είναι. Εδώ είσαι. Εκεί. Αφού με 706 level, bro. Έχεις παίξει καθόλου τότε? Όχι, μόλις ήρθα εσύ 2. Σταμάτησε. Αν έχει 6 level και εγώ. Πάμε άλλο game. Κάτσε ρε, πάμε, έχουμε ακόμα 3 λεπτά. Να δω timer, πάμε. 2 λεπτά. 3 λεπτά timer. Πάμε. Πάλι quest. Δεν ξέρω. Quest. Ρίσκο. Για μένα είναι εύκολο. Είμαι μπάσκετ. Δεν θυμάμαι πώς θα βάζω switch. Έλα, ρε, θέλω να πολεμήσω με κάποιους. Έχει εσύ. Dragon Talon is the best, bro. Ξέρετε όλους. Dragon Talon είναι το καλύτερο. Πάλι μου στο βίντεο. Πού είσαι? Όπα ρε! Να βάλεις combat. Βάλε άλλα. Ρι, bro, ρι. Κάνε με άλλα. Είπες κανένα πρόβλημα. Πες να παίξουμε για τελευταία λεπτά PvP. Πάμε. Περίμενε, να δώσω εσύ. Πάνω από σκοτώσεις. Απλά να σε σκοτώσω και να κάνει PvP on.
Απλά... Περίμενε. Περίμενε 600. Γράψτε στα comments άμα πιστεύετε ότι τον έχω. Εγώ πιστεύω ότι με έχει. Με έχει one shot πιστεύω. Ή μπορεί και δύο σου, γιατί έχω Dragon Talon και Chun και έχω και Half. Και είμαι πάνω στο κόμμα αυτά. Περίμενα άλλα 700. Μπρα. Αυτό ο χρόνος έχει περάσει. Πάμε γιατί έχουμε 5 λεπτά. Πάμε. Περίμενε. Δεν έχω χρόνο, μπρο. Έχουμε ακόμα 5 λεπτά και ξεκινάμε σε 5 λεπτά. Τώρα είχαμε πει ότι είχαμε ξεκινήσει. Πάμε. Α, καλά, μπρο. Εύκολος. One shot, μπρο. Τα λέμε. Πάμε σε άλλο game. Βαθμολόγησε το. Είναι blocks, bro. Δεν μπορώ να πω κάτι χειρότερο από το 10 στα 10. Ωραία. Εγώ 9. Τι να μπούμε. Κάνω εγώ τώρα. Περίμενε, κάνω scroll. Εγώ κάνω scroll, ρε. Knockout μου πέτυχε. Μου πέτυχε. Παιδιά, μην το πείτε, αλλά θα βρω ένα δικό μου παιχνίδι, μην το πείτε. Έλα, σκρολάρω. Τι πέτυχες? Κάτσε ρε, σκρολάρω ακόμα ρε. Με κλειστά μάτια. Ναι, με κλειστά τα μάτια σκρολάρω. Ωραία, τέλειο, βρήκα κάτι καλό, μπρο, βρήκα κάτι καλό. Ωραία. Τι είναι αυτά ρε? Γιατί γελάς έτσι ρε? Σαν μαϊμού γελάς. Τι κάνω τώρα, δεν κολλάω. Τώρα απ' έξω ρε. Τι κάνω ρε? Το resort 1 ήταν καλύτερο. Περίμενε 3, 2, 1. Scroll, δεις. Τι είναι αυτό ρε με drift? Γιάννη, το παίζαμε παλιά αυτό. Για να δω, για μπες. Το παίζαμε παλιά. Όχι πάλι αυτό. Αυτό είναι πάνω από 10. Αυτό είναι πάνω από 5, μπρο. Για να επιλέξω ένα καλό μας. Μα φύγει. Επέλεξα αυτό. Ιταλίκα. Όχι την Ιταλίκα θα σε πετάξει έξω από το χάρτη. Γιατί δεν έβαλε? Γιατί παίζουν ήδη μάτς, μπρο. Έχω τόσο καιρό να το παίξω. Τόσο καιρό. Από τον Ιανουάριο. Έχω να σου πω, Λούση, έχω να σου πω πως τώρα σε λίγα λεπτά χτυπάει το 15 λεπτό και θα τραβήξουμε αυτό στα 30 λεπτά τελειώνουμε το βίντεο.
σε 1.47 bro. Μπαίνουμε. Θα παίξουμε ένα μάτς και μετά αλλάζουμε game, γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Μόλις χτυπήσαμε 15 λεπτό. Πάμε, πρώτος με τα αλίκα είμαι. Πόρε μπρο, με την ταλίκα σου μέσα, είσαι πρώτος κιόλας. Ούτε τι μου το κρατώ. Πάρε. Όπα ρε, δεν μπορώ να το στρίψω την πλακία ρε. Ο Δημήτρο Νουμπάς. Ρε Δημήτρο Νουμπά. Τον αφήσω. Μπροστά σου. Δημήτρο, δουλειά έλα εδώ ρε. Εγώ είμαι τρίτος. Όχι. Θες να πω έτσι στο... Ο έκτος μπρο, ο έκτος δεν έχει τερματίσει ούτε ένα λεπτό. Κάμε καλά δείξει. Εγώ βγαίνω, πάω να κάνω scroll. Ωραία, βρήκα, πάμε. Ρούσι, πάμε στο άλλο. Δεν έχω mace εδώ ρε μπρο. Είναι άδικο μπρο να μην έχω mace. Να έρχονται και οι δύο μαζί ρε. Δεν μπορώ να γυρίσω την κάμερά μου ρε. Έφαγε μήλον ο Νουμπάς. Δεν μπορώ να γυρίσω την κάμερά μου. Πέθανα. Πρέπει να τη γυρίσω. Έλα εδώ. Νουμπάκι. Δεν μπορώ να γυρίσω την κάμερά μου ρε. Το σκότωσα. Όλες ότι μάρα με πίκαξε ρε. Αου. Τον έφαγα. Έλα εδώ εσύ μικρούλι. Ότι ο Technoblade εδώ. Συγγνώμη, δεν είσαι ο αληθινός Technoblade, πρέπει να πεθάνεις. Μόνο ένας υπάρχει ο Technoblade εδώ. Και αυτός εκείνος ο Technoblade είναι ο αληθινός. Που είναι ο θρύλος του Minecraft. Και εσύ πρέπει να πεθάνεις. Γιατί δεν αξίζει να φοράς το skin του. Έλα εδώ. Πέθανες. Πέθανες κι εσύ.
Όχι ρε! Όσο το πέρα με κάνει ντου. Βοήθεια! Θα πεθάνω! Τι είναι αυτό? Πέρτο. Α. Τι σκιν έχω? Μπορώ να δω. Οκ, πέφτουμε. Ω, αυτός που με σκότωσε πριν. Έλα εδώ εσύ. Ο Λούσι παίζει να κοιμάται. Δεν ξέρω τι κάνω ρε, δεν βλέπω. Πέφτω. Παιδιά, δυστυχώς ο Λούσι αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να μιλήσει, οπότε θα παίξω μόνος μου τα επόμενα 4 με 5 games. Αυτό. Ωραία, σκοτώσαμε και τον Technoblade, τον ψεύτικο. Έλα και εσύ εδώ, ψεύτικε Technoblade, που πας με την όπισθεν. Όχι, όχι ήρθε ο πλούσιος νουμπάς. Ρε μπρο με τον villager σου, Steve, δεν ξέρω. Έχει νευριάσει. Technoblade, τελείωνε να παίρνει το skin του ρε μπρο. Technoblade που σκύβεις. Έλα το πλούσιε. Δεν είσαι καν πλούσιος, είσαι φτωχός. Νουμπά. Δεν έχω arrows. Ρε, μου είχα ανοίξει τυχαία πράγματα. Αυτό ρε. Ας το μικρό Technoblade. Είναι άδικο αυτό, είναι bullying. Είναι cyber bullying. Εσύ τι βαράς ρε. Κι άλλος Technoblade. Και ήρθαν και οι δύο Technoblade μας σε μένα τώρα. Πρέπει να φύγω. Έφαγα. Τον έφαγα. Έλα κι εσύ. Έλα κι εσύ. Στον τάφο σου. Δεν ξέρεις που είμαι. Δεν ξέρεις που είμαι. Δεν ξέρεις που είμαι. Όχι ρε. Teaming. Τελειώσαμε και αυτό το game, πάμε στο επόμενο. Ωραία. Σκρολάρουμε κάτω. Και έβγαλα, όχι αυτό ρε. Θα παίξω απλά ένα ωραίο παιχνίδι. Αυτό. Όχι αυτό. Ωραία, ψάχνουμε για ένα καλό παιχνίδι και μόλις το βρω θα παίξουμε. Αυτό το παιχνίδι, ξέχασα να το βαθμολογήσω. Αυτό το παιχνίδι είναι αρκετά ωραίο. Το βάζω
7 στα 10. Μπορείτε να το δοκιμάσετε και εσείς και να βαθμολογήσετε τις απόψεις σας στα comments. Αυτό. Ωραία, τι να βρούμε τώρα. Θα μπω σε ένα άλλο Minecraft PvP ξέρω. Minecraft PvP, όχι ρε. Minecraft PvP. Αυτό το παίξαμε πριν. Αυτό εδώ πέρα ξέρω είναι καλό. Ναι, αυτό. Δεν μου άρεσε αυτό το kit. Θα πάω στο maze kit. Γιατί είμαι πολύ με maze εγώ. Και lighter. Τον έφαγα. Τον βάρεσα. Nice. Rocky Gapple. Όχι, κόλλησα στα string. Θα πεθάνω. Όχι ρε. Ωραία. Βγαίνω γιατί μπορείτε να το δοκιμάσετε κι εσείς. Εγώ το βάζω ένα 7 στα 10. Ωραία, πάμε να δοκιμάσουμε το τελευταίο παιχνίδι που θα είναι και το 3 λεπτό παιχνίδι που θα παίξουμε. Το τελευταίο παιχνίδι θέλω να είναι το... Όχι, δεν μπορώ να το παίξω. Όχι. Dusty Trip, όχι. Α, βρήκα. Θα παίξω Desert. Desert. Είναι πολύ ωραίο το Desert. Πολλοί το έχουν παίξει. Βασικά δεν το έχουν παίξει. Δεν ξέρω καν αν το έχουν παίξει πολύ. Αλλά ναι, είναι αρκετά καλό. Ω παιδιά, με κολλάει. Ω, παιδιά, ξεκόλλησα. Επιτέλους. Public. Ένα άτομο. Start game. Ω, παιδιά, κόλλησα. Να ξέρετε το βίντεο πρέπει να πάμε γιατί κόλλησα. Εδώ πέρα που είμαι παίζει να βρέχει, γι' αυτό κολλάω. Ωραία. Μπήκαμε. Και δεν με νοιάζει. Ωπα ρε, πού είμαι? Ωραία. Άμα σας αρέσει αυτό το Desert που παίζω τώρα, αυτή η πλακιά, μπορούμε να το παίξουμε και με το Lucy. Τώρα απλά κολλούσε και δεν μπορούσα να παίξω. Μου κόλλησε ρε νουμπά. Δεν λέω σας νουμπάδες, το παιχνίδι λέω νουμπά. Εσείς είστε τέλειοι. Να ξέρετε από PC είναι πάρα πολύ ωραία.
Τα γραφικά είναι 100% τέλεια. Αυτό είναι αρκετά καλά. Κόλλησα. Γίνεται. Κόλλησα. Πρέπει να πεθάνω. Ναι, πρέπει να πεθάνω. Ωραία, τώρα μπορώ. Ωραία, μπορώ τώρα. Βάζω και αυτό. Τώρα και εδώ και εδώ. Και ξέχασα να σας πω, μπορεί άμα τα καταφέρουμε να κάνω face reveal μια μέρα. Στους 50 μπορεί να κάνω να δείξω το προσωπικό μου, αλλά μπορεί μόνο να είναι για να δει. Γιατί να τα καταφέρουμε, άμα το καταφέρουμε και μπορέσω να κάνω face reveal, θα το κάνω. Ή άμα δεν μπορώ, θα το κάνω όταν είμαι πιο μεγάλος. Μπορεί. Θα δούμε. Μέχρι τους 50 subscribers θα δούμε. Και σήμερα θα σκάσει βίντεο, θα κάνουμε βίντεο 10 η ώρα στο Admin Abuse του στείλε Brainrot, το 10 χρόνια anniversary. Θα είναι πολύ καλό. Μπορεί αυτό το βίντεο να βγει, όχι αυτό το βίντεο με το στείλε Brainrot να βγει κάπου στις αύριο το πρωί. Θα είναι μπορεί να καμιά ώρα αυτό το παιχνίδι, όχι το event. Οπότε δεν ξέρουμε, θα δούμε. Και δεν ξέρω άμα έχετε δει το The Roblox 3 κανάλι που έχει ο Lucy. Άμα δεν το έχετε δει, έχω να σας πω πως και εγώ ήμουν σε εκείνο το κανάλι και είμαι. Απλά δεν κάνει βίντεο το Lucian και σκέφτηκα να κάνω ένα δικό μου μόνος μου για να δω αν θα μπορέσω να το καταφέρω να γίνω γνωστός κάπου εδώ. Ναι, αυτά με το κανάλι. Ας συνεχίσουμε το βίντεο. Πάω να πάρω την πόρτα για να ξεκινήσω το ταξίδι. Αυτό το βίντεο έχω να σας πω πως είναι πάνω από 30 λεπτά, επειδή δεν με έβαζε και δεν είχα δει κανένα καλό παιχνίδι. Μας εξόδεψε πάρα πολύ χρόνο αυτό και παίξαμε και αρκετή ώρα αυτό με το Maze και το Minecraft. Και αν μπορείτε, δεν σας πιέζω, να κάνετε like και subscribe στο βίντεο. Θα είμαστε πολύ χαρούμενοι να κάνετε. Και κάτι τελευταίο να γράψετε στα comments, άμα θέλετε να γράψτε μας τι θέλετε να παίξουμε στο κανάλι. Εδώ. Βαριέμαι να κάνω την γράφη. Μπαίνουμε, ξεκινάμε τον προορισμό μας και θα βάλω ένα challenge. Άμα τρακάρω το βίντεο τελειώνει.
Όχι ρε. Όπως είπα, μόλις πεθάνω ή τρακάρω, το βίντεο τελειώνει. Οπότε έχουμε να πούμε ένα αντίο. Αντίο.